να κάνει μια καλή πορεία. Ουσιαστικά τον έχουμε πετύχει από τον πρώτο γύρο μέχρι τα Χριστούγεννα διεκδικούσε. Και αυτή τη στιγμή έχουμε αρχίσει και δοκιμάζουμε μικρά παιδιά για να δούμε τι θα κάνουμε την επόμενη χρονιά. Θεωρώ ότι ήταν μια πετυχημένη χρονιά. Το πρωτάθλημα εφέτος ήταν αξιόλογο. Δεν μπορώ να πω, είτε 4-5 καλές ομάδες οι οποίες είχαν συναγωνία μεταξύ τους. Βέβαια οι υπόλοιπες ήταν μια ταχύτητα με ένα πιο κάρπο. Με συνέπεια να δημιουργηθεί αυτή η διαφορά μεταξύ των πρώτων και των υπόλοιπων ομάδων. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Εύχομαι να είμαι καλή χρονιά. Για το σημερινό παιχνίδι θεωρώ ότι δεν βοηθήσαμε οι δύο ομάδες καθόλου το διαιτητή. Άπειρος ήταν και δεν τον βοηθήσαμε. Αυτό εξελίχθηκε έτσι. Οι συνεχείς διαμαρτυρίες να γίνονται σε αποσυντονίζουν και σε βγάζουν από τους στόχους να μην να παίξει καλό ποδόσφαιρο. Θεωρώ ότι το αποτέλεσμα ήταν δίκαιο και θα μπορούσαμε να το είχαμε κερδίσει το παιχνίδι με το δεκάρι στο τελευταίο λεπτά. Αλλά και εκείνοι είχαν να την φάση για να μπορούσαμε να ισοφαρίσουν το παιχνίδι. Το θεωρώ δίκαιο το αποτέλεσμα. Έγινε ένα καλό παιχνίδι με την έννοια όμως εκτός από το αγωνιστικό κομμάτι να μην είναι τόσο καλό όσο θα έπρεπε λόγω της κακής συμπεριφοράς μας. Να είστε καλά.